βγάλει βίντεο, λέει, στον άδειο της φωτογραφίας και βγάλει βίντεο από τώρα. Εξάλληψον τα πλήθη των λαιμών εγκλημάτων. Ελέησον με ο Θεός κατά τον ελεύθερο σου και κατά το πλήθος των εκκλημών σου εξάλληψον το ανώμα μου. Μη καταπιστεύσεις με ανθρωπίνη προστασία, Παναγία Δέσποινα, παραδέξε δεν εισήν το ηγέτο σου, λείπουμε αρέθιμε, του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, μη μου παρήγεις την κρίση, το συμφέρον ζήσω. Απόστολοι, Εντεδόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου και βάσης της είναι Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εντεδόμεθα υπέρ ελεοζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, χωρίσεως και αφές των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων, των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικώντων και παρεπιδημούντιν την κόμη κοινωρία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτι διαδιόμεθα και επέρ των χριστιανών Αράβων αδερφών ημών, σωτηρίας, βοηθείας και σωτηρίας υπέρ αυτών. Υπομε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ο τελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν,
το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων.